Τώρα να αλλάξουμε χώρο και άθλημα και να πάμε στο βόλεϊ, καθώς μαζί μου στο στούντιο είναι οι εκπρόσωποι του Φιλίππου Βέρειας με την αγωνιστική σεζόν στην Α2. Να ξεκινάμε πολλά όνειρα και φιλοδοξίες. Συγκεκριμένα μαζί μου στο στούντιο είναι ο παίκτης της ομάδας Κώστας Τσιάρας, ο υπεύθυνος των τμήματων υποδομής Βασίλης Σαρίογλου και το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου Γιώργος Γιακουμόπουλος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θα ήθελα, Κώστα, να ξεκινήσω από εσένα για να μου πεις ως εκπρόσωπος και του αγωνιστικού τμήματος τι σημαίνει για εσάς αυτή η νέα χρονιά που θα βρει την ομάδα στην Α2. Σημαίνει πάρα πολλά. Είναι μια νέα προσπάθεια από μια νέα διοίκηση. Μας έχουν αναθέσει ένα στόχο ο οποίος δεν είναι άλλος από την άνοδο της ομάδας στη Volley League. Έχουμε κάνει ένα πάντρεμα με παλιούς έμπειρους παίκτες και νέα παιδιά ταλαντούχα. Και καλώς ερχόντως των πραγμάτων και χωρίς να έχουμε τραυματισμούς, θεωρώ ότι θα τα καταφέρουμε. Κύριε Γιακουμόπουλε, η Α2 σας περιμένει. Σε ένα μήνα σχεδόν ξεκινάει το πρωτάθλημα. Είναι μια καινούργια προσπάθεια στον Φίλιππο, μετά και τη συγχώνευση με τον Έστωρα Θεσσαλονίκης. Βρίσκεστε σε μια πόλη, η οποία όμως έχει κατά βάση σαν αθλήματα το handball και το ποδόσφαιρο. Θα μπορέσετε να κερδίσετε τον κόσμο και να κάνετε το βόλεϊ ένα άθλημα που θα δείξει όλο το ενδιαφέρον ο κόσμος από εδώ και πέρα? Εννοείται ότι θα κάνουμε τον κόσμο της Βέρειας να τον έχουμε μαζί μας. Ευελπιστούμε και μπορούμε να τον έχουμε μαζί μας και νομίζω ότι όλος ο κόσμος θα στηρίξει αυτή την προσπάθεια, γιατί είναι μια προσπάθεια η οποία θα έχει και μια προβολή της πόλης και του νομού ολόκληρου και νομίζω ότι θα είναι σίγουρα καλό να έρθουν όλοι στο γήπεδο και να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια του Φιλίππου Βέρειας. Ως διοίκηση έχετε θέσει ξεκάθαρα στόχο την άνοδο? Δεν υπάρχει τίποτα άλλο για τον Φιλίππου Βέρειας φέτος? Ξεκάθαρος στόχος του Φιλίππου Βέρειας φέτος είναι η άνοδος στη Volley League. Και αυτό που έχουμε κάνει στην ομάδα είναι ότι έχουμε φέρει παίκτες αντάξιους για αυτό το εγχείρημα. Το εγχείρημα είναι η άνοδος στη Volley League. Και αυτό θα προσπαθήσουμε να το εφαρμόσουμε. Ευελπιστούμε να είμαστε εμείς που θα χαρούμε να είμαστε στην Volley League του χρόνου. Mm-hmm. Κύριε Σαρίογλου, να έρθω και σε εσάς τώρα, καθώς ένα από τα βασικά στοιχεία, ένα από τα βασικά συστατικά για να έχει μέλλον μια ομάδα, ένας σύλλογος, και ειδικά όταν έχει υψηλές βλέψεις, είναι και τα τμήματα υποδομής. Είστε υπεύθυνος στα τμήματα υποδομής. Τι πλάνο έχετε για την φετινή χρονιά, ώστε να δοθεί η βαρύτητα και να προσελκύσετε τα παιδιά της Βέρειας? Το πλάνο που έχουμε είναι να πετύχουμε το σκοπό μας, να μάθουν τα παιδιά το βόλεϊ. Δεν είναι βέβαια άγνωστο στη Βέρεια. Να το δούνε σαν μια γιορτή, να το δούνε σαν μια διασκέδαση στην αρχή. Θα ξεκινήσουμε από πολύ χαμηλές ηλικίες και θα φτάσουμε όσο και στα υψηλότερα, εφηβικό, και θα προσπαθήσουμε να καταφέρουμε να δώσουμε και μια είσοδο μετά από κάποια χρόνια να μπουν και στην αντρική ομάδα αυτή. Mm-hmm. Να έχουν μέλλον. Δηλαδή θα μείνουμε μόνο εδώ πέρα. Θα κάνουμε τα δύνατα δυνατά να το συνεχίσουμε. Θέλετε δηλαδή μέσω και της πορείας ουσιαστικά της ανδρικής ομάδας να τους δώσετε τα εχέγγυα, τα εφόδια, την αιτία, την αφορμή για να έρθουν σε εσάς? Είναι η πείρα. Είναι οι έμπειροι παίκτες που θα mm-hmm. είναι δίπλα τους. Οι γυμναστές, οι προπονητές. Η διασκέδαση που θα τη δούνε αθλητικά, γιατί μιλάμε τώρα για ηλικίες 6, 7, 8 χρονών, θα τα διδάξουμε τι σημαίνει αθλητισμός, τι σημαίνει βόλεϊ, και από εκεί και πέρα θα συνεχίσουμε δηλαδή να είμαστε δίπλα τους σε όλη τη φάση της ηλικίας τους. Mm-hmm. Κώστα, να επανέλθω σε εσένα ως παίκτης και με βάση και την εμπειρία σου όλα αυτά τα χρόνια. Τι χρειάζεται μια ομάδα, είναι στην Α2, τι χρειάζεται μια ομάδα για να πάει στην Α1, να πάει στη Volley League, να κάνει αυτό το τεράστιο βήμα που στο παρελθόν δεν το έχει καταφέρει ο Φίλιππος? Πρώτα απ' όλα θέλει μια συλλογική προσπάθεια και από μεριά παιχτών και από μεριά διοίκηση. Οι παίκτες λίγο πολύ, όπως είπα και νωρίτερα, είναι έμπειροι και ξέρουν τι να κάνουν, να αυξηθούν επαγγελματικά. Τώρα, όπως είπα και πριν, η διοίκηση είναι νέα, αλλά κάνει τα πάντα και μας παρέχει τα πάντα. Είτε είναι αυτό προπονητής, είτε είναι γυμναστής, είτε είναι φυσιοθεραπευτής. Έχουμε τα πάντα. Και ό,τι χρειαστούμε είναι στο πλευρό μας και υλοποιείται αμέσως. Οπότε mm-hmm. θεωρώ ότι θα είμαστε πολύ καλά. Mm-hmm. Κύριε Γιακουμόπουλε, η συμμετοχή σας στην Α2 και οι μεγάλες φιλοδοξίες, τα μεγάλα όνειρα που έχετε για συμμετοχή στη Volley League σε έναν χρόνο από σήμερα, έχουν κινητοποιήσει τον κόσμο στην περιοχή σας, τόσο στη Βέρεια, αλλά και γενικότερα στον ομό, γιατί και προηγουμένως αναφερθήκατε στον κόσμο. Αλλά βλέπετε ότι υπάρχει κινητοποίηση, ότι ο κόσμος θα είναι μαζί σας και θα γεμίζει το ΔΑΚ στο Μακροχώρι? Νομίζω ότι πρέπει να είναι μαζί μας.
Και πιστεύω ότι και θα έρθει και θα χειροκροτήσει την ομάδα και πιστεύω με την πάροδο του χρόνου ότι θα το δουν και αυτοί οι ίδιοι ότι κάνουμε ένα πολύ καλό εγχείρημα για το βόλεϊ. Όπως σας είπα, το βόλεϊ στη Βέρεια τώρα θα δείξει όπως είναι και το χάντμπολ και το ποδόσφαιρο. Πιστεύω θα είναι και το βόλεϊ. Mm-hmm. Κύριε Σαριόγλου, θα ήθελα να επανέλθουμε στις μικρές ηλικίες, στα τμήματα υποδομής. Με δεδομένο ότι ο Φίλιππος θα ανέβει, ας πάρουμε ως δεδομένο ότι ο Φίλιππος θα καταφέρει να πετύχει την άνοδο στην Volley League. Από εκεί και πέρα, τι πλάνο πρέπει να εφαρμόσει η ομάδα ώστε να έχει μια αξιόλογη και αντάξια πορεία και στα υπόλοιπα τμήματα σε όλες τις ηλικίες από τη στιγμή που θα ξεκινήσει ένα παιδί το Volley μέχρι να φτάσει στην αντρική ομάδα. Μετά την επιτυχία μας, γιατί είμαστε και φαβοροί σε αυτή την κατηγορία, τα παιδιά θα νιώσουν τη δύναμη του αθλήματος, τη δύναμη της τοπικής κοινωνίας. Θα θέλουμε όλα κοντά στο γήπεδο. Θα τα στηρίξουμε σε όλες τις κατηγορίες παμπέδων K17, K18 και θα προσπαθήσουμε να τους δώσουμε όλα τα εφόδια που θα έπρεπε να έχουν για να μην τους λείψει τίποτα και να περάσουν από αυτό που είπα και προηγουμένως, στο επόμενο βήμα δηλαδή που θα είναι σε μια μεγαλύτερη κατηγορία για αυτά τα ίδια. Να παίζουν στην αρχή τοπικό, ερασιτεχνικό και ο σκοπός μας είναι δηλαδή να καθίσουμε χρόνια σε αυτό το επίπεδο που τώρα αυτή τη στιγμή ξεκινάμε και προσπαθούμε να υλοποιήσουμε. Κύριε Γιακουμόπουλε, πριν κλείσουμε, θα ήθελα να μου πείτε για μια μεγάλη κίνηση, θα έλεγα, που θα κάνετε στην Βέρεια, ιδιαίτερα για μια ομάδα της Α2. Θα κάνετε ένα διεθνές τουρνουά με τη συμμετοχή της Ελπίδας Αβελογύπων, του ΠΑΟΚ φυσικά, τεράστια ομάδα για το ελληνικό βόλεϊ και για τη Θεσσαλονίκη, αλλά και γενικότερα για όλη την Ελλάδα, και μια ομάδα από την Βουλγαρία. Μάλιστα. Είναι η Μάρεκ. Είναι και τεράστια προβολή για την πόλη μας και τον ομό μας. Είναι ένα διεθνές τουρνουά, το οποίο θα το καθιερώσουμε κάθε χρόνο. Είναι ένα δείγμα αυτό που σας έλεγα, ότι θα βάλουμε και την πόλη της Βέρειας μέσα στο βόλεϊ. Ευχαριστούμε πολύ και τις τρεις ομάδες που θα έρθουν να μας στηρίξουν σε αυτό. Και η Μάρεκ και ο ΠΑΟΚ και η Ελπίδα Αβελογύπων που παίζει και αυτή η Volley League φέτος που ανέβηκε πέρσι. Και πιστεύω ότι και ο κόσμος, γιατί θα έρθει, θα δει, θα καταλάβει ποιο είναι το βόλεϊ και πιστεύω ότι από εκεί και μετά θα στηρίξει ακόμα περισσότερο, νομίζω, αυτό το πέρα το εγχείρημα. Και όπως σας είπα, είναι ένα τουρνουά το οποίο είναι πολύ μεγάλες ομάδες και θα είναι διαφήμιση για την πόλη μας και για το άθλημα. Έτσι νομίζω. Mm-hmm. Και θα γίνει το τελευταίο Σαββατοκύριακο του Σεπτεμβρίου. Θα γίνει το τελευταίο Σαββατοκύριακο του Σεπτεμβρίου, 28-29 είναι διήμερο, Σαββατοκυριακή. Οπότε θα περιμένουμε τον κόσμο, η είσοδος είναι ελεύθερη. Θέλω να το τονίσω αυτό. Οπότε θα ήταν ωραίο όλοι να έρθουν και να δουν αυτές τις ομάδες. Και να γνωρίσουν φυσικά και τη δουλειά που γίνεται στον Φίλιππο από εδώ και εδώ. Το πρώτο μέλημά μας είναι αυτό. Να γνωρίσουν τα παιδιά, να γνωρίσουν τον Φίλιππο και να δουν, και να δουν αυτό που γίνεται. Και πιστεύω ότι θα υπάρξει ανάλογο κάλεσμα και για τα υπόλοιπα. Για να γίνουν ένα με την ομάδα. Μπράβο, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να σας ευχηθώ τα καλύτερα, Κώστα, για εσένα και σε όλη την ομάδα. Και με την άνοδο του χρόνου να είμαστε εδώ και να μιλάμε για την άνοδο του Φιλίππου στην Βόλεϊ Λιγκ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια.